Γεια σας, ονομάζομαι Σαρίδης Ιωάννης. Είμαι φοιτητής του ΤΕΙ Καβάλας του Τμήματος Βιομηχανικής Πληροφορικής. Βρισκόμαστε στο χώρο που εκπονήθηκε η πτυχιακή μου με θέμα ασύρματη διάδοση κεραίες. Σκοπός πτυχιακής εργασίας ήταν να κατασκευάσουμε δύο κεραίες, μία κεραία VHF και μία κεραία UHF. Βασικό στοιχείο είναι το ενεργό δίπολο, το οποίο κάνει λήψη του σήματος μετά από ανάκλαση πίσω στον ανακλαστήρα. Η κεραία αποτελείται από το ενεργό δίπολο, το οποίο κάνει συλλογή του σήματος και μέσω του αμοξονικού καλωδίου το οδηγεί, αφού περάσει πρώτα από ένα ενισχυτή RF, στην έξοδο. Ας το δούμε και εσωτερικά. Εσωτερικά μπορούμε να σας δείξουμε την τροφοδοσία, η οποία μέσω ενός καλωδίου λαμβάνουμε τα 220 V της ΔΕΗ και τα μετατρέπουμε σε συνεχές τάση 12 V για την κίνηση του μοτέρ. Η κίνηση της κεραίας γίνεται μέσω ενός κινητήρα, ο οποίος κινεί την κεραία δεξιά-αριστερά και τροφοδοτείται από το τροφοδοτικό μας. Για την κίνηση της κεραίας χρησιμοποιούμε το διακόπτη, ο οποίος μέσω συναλλαγής πολικότητας μας κινεί την κεραία δεξιά-αριστερά. Όταν έχουμε κίνηση της κεραίας, έχουμε ένα εσωτερικό λαμπτήρα, ο οποίος ανάβει κατά τη διάρκεια της κίνησης για την ένδειξή της. Παράλληλα, στο σύστημα εσωτερικά, για το τροφοδοτικό, έχουμε έναν αιμιστήρα, ο οποίος χρησιμοποιείται για την ψήξη. Φυσικά το τροφοδοτικό μας έχει ασφάλεια, η οποία βρίσκεται στο εσωτερικό της μπρίζας.